Κοίτα, βγαίνει εσύ. Κοίτα. Πώς θα κρατήσεις. Έλα, βάλω τώρα κρύο, μην το κάνουμε, κοιτάει. Ναι, ρε Χριστίνα. Όλες είπα να πάρεις άλλο βγάζει. Θα το φτιάξεις πιο Μην κανόνεις τώρα. Ναι. Ωραία. Ναι. Να τραβήξουμε. Τράβα, καναπέντε, τράβα, τίποτα, πόβου και δεν θα να πάμε, δεν θα χωράει. Γι' αυτό μαλακία δεν πρέπει να βγάλουμε τα τέτοια. Να το δοκιμάσω να τα Σιγά, φτάνει. κάτσε καλά την μπάρα. Λοιπόν, ποιος θα πάει απάνω. Μήπως καμπό, Κώστα, πάρε κανένα πιο σκαμπό να βάλεις και να πατάτε. Η ζωή που είναι, Παύλε. Παύλο, εσύ δεν έχεις να πάρεις το σκαμπό, θα σπάσεις. Μαλάκα. Κάτω από εκεί να ανεβεί κανένα Δυο σκαμπό. σκάλα, δύο πρέπει να είναι. Έλα. ούτως ή άλλως. Όχι. Από εκεί, από εδώ είναι. Από μια πλευρά, δούμε από πού είναι, δεν Από ξέρω. την άλλη πρέπει να είναι. Ναι, όχι, από εδώ είναι. Έτσι το θυμόμουν εγώ. Όχι, μωρό μου, δεν το έχω δει. Δεν το έχεις δει. Με δες εκεί μέσα. Παιδιά, προσέξτε, μην κολλήσετε πουθενά. Έλα. Περάστε. Τι σκάλα ρε μαλάκα και εσύ έφερες. Ας είναι ένας ψηλά. Έλα. Πάρε το μπροστά. Χωράει, παιδιά. Παιδιά και από κάτω, δεν μόνο από Παιδιά κάτω. δεν χωράει. Ωραία. Κάποιος πρέπει να ανέβει στη σκάλα τώρα πάνω και να το πιάσει. Είναι μετρημένο, παιδιά. Παύλο, πιο ψηλά. Απίστευτο, παιδιά, εσείς το Παύλο δεν μπαίνει αυτό. από κάτω. Παύλο, πιο ψηλά. Μην το κολλάς το Άρα, περιμένε. Πρέπει να βγούμε από κάτω. Μέσα πρέπει να μπει. Από κάτω πρέπει να Μέσα μπει. και κάτω. Όπα, κόλλησε Κώστα, ξεκόλλω από εκεί. Έλα, κρατάμε. Δεν είσαι εσύ μέσα, ρε αγόρι μου. Εκεί είναι, όχι είσαι. Παιδιά, ένα τραγουδάκι δεν τραβάει. Λίγο κάτω. Κάτω θέλει το πάλι. Αφήστε το να φύγει κάτω. Πας το κάτω. Κόλλησε ρε παιδιά. Δεν έχεις κολλήσει. Έλα, σε κολλάει, κατεβαίνει από εδώ. Ανεβάστε το στο Ανεβάζτε το. τέρμα. Ανεβάζτε το. Κόλλησε εδώ. Από εδώ, Κώστα. Ας το να πέσει. Το κόλλησε. Το κόλλησε και είναι μένος εσύ. Τώρα κόλλησε από εδώ. Κόλλησε από εδώ. Δεν ξέρεις ρε μαλάκα. Προβληματίζομαι, κάτσε. Περίμενε. Έλα τώρα, πού πήγες. Κάτσε, δεν είναι. Παιδιά, εγώ να κολλήσω. Στη γωνία. Ω, να του βάλουμε μία όλο ρε εσύ. Εγώ το κόλλα το να παίρνω ένα γράμμα. Γράμμα αυτό ακριβώς. Ξέρεις τι γίνεται, Παύλο, θα κολλήσει εδώ. Εγώ θα έλεγα, άμα πιάσεις τέρμα γωνία, ξεκίνα κόλλα την πάνω πλευρά. Αυτό λέω. Ναι, δεν πήγες Παύλο. Όχι. Θέλω Όχι. ένα χιλιοστό εδώ. Εγώ θέλω πιο ψηλά. Σιγά σιγά παιδιά με την ταινία με βγαίνει. Κάτω, εδώ έχει κολλήσει και δεν μπορώ να τραβήξω πάνω. Όσο το πατάς χειρότερα μου το έχεις κάνει. Αντρέα, κοίτα λίγο από το πάνω. Έχει φύγει η ταινία από το πάνω. Όχι, δεν έχει φύγει. Δεν έχει φύγει. Παιδιά, λίγο εδώ σε μένα. Λίγο κάτω. Κόλλησε, Εκεί εκεί στη γωνία σου πάλι βάλτε λίγο μέσα. Λίγο Μπορώ κάτω. να το κάνουμε εμείς έξω εδώ τελείως, μην το πατάς. Δεν Ας το πατάω, κάνουμε δεν κάτι που πατάω έχεις έξω, το τώρα. κάνουμε έτσι κοιλιά. Είσαι. Ας το κάνουμε Τι έτσι κοιλιά. σκέψη εδώ. Παύλο, πες εσύ εκεί πέρα. Είμαι. Είσαι άκρη Παύλο. Πού θες. Άκρη δεν έχω στα εκεί. Πάνω. Είναι. Εκεί ακριβώς είμαι Κώστα. Και θα μπορούσα να έρθω και μισό χιλιοστό σε σένα. Όχι, γιατί από εδώ μετά δεν θα μπει μέσα. Μπείτε. Μπείτε πάνω. Εμένα από πάνω. Μπείτε πάνω, από παιδιά. την βράσου σιγά σιγά πάνω τον άλλο. Αλλά να κολλήσει επάνω. Ίσα ίσα να έρθει πάνω, ναι. Είναι παιδιά με τους Άμα δεν λόγους. πεις Το από την στραβώνει. κάτω... Το κρατάς ψηλά ρε Για Κώστα. λίγο κάτω από εσάς θέλει. Ναι, το κρατάς λίγο Σε ψηλά. κόλλα το λίγο Αντρέα από εδώ. Μπράβο, αφήστε λίγο κάτω, Ναι, μπράβο. πες και εσύ εκεί στα ίσια σου. Μπράβο, σούπερ. Μπήκες. Κώστα. Τι είναι παιδιά, εγώ δεν ξέρω πότε θα δεν και θα μανίσει. Εκεί πέρα Δεν μου πάρει πάνω Να, σε τα βάλω πιάσε. Εμένα δεν με πιάνει, μα από τον Αντρέα φεύγει, το βλέπεις. να δώσει λίγο πάνω. Σε μένα βγαίνει πολύ ωραίο. Άμα το σηκώσεις λίγο εκεί. Πού βγαίνει Ναι, Κώστα. έλα μπορώ, δεν πειράζει. Ο αγαπητός έχεις ιδέα και δεν το λέω. Όχι, παιδιά θέλει να ξεκολλήσει το πάλι όλο. Δεν γίνεται. Θα πάρει μια μικρή κλίση. Τώρα κόλλησε, παιδιά. Παιδιά, Δώσ' το έτσι, Κώστα, δώσ' το έτσι. Κώστα, έλα κάτω να το δεις. Ναι, ρε, ξέρω πώς είναι. Κάνετε έτσι. Όχι, Τι. ούτε τόσο δεν είναι. Ναι. Ίσιο δεν είναι. Ίσιο είναι. Και εγώ μια χαρά το βλέπω. Άστο, Αντρέα, άστο. Άστο. Πιάσει Δεν όπου φαίνεται. μπορείς Δεν εκεί, φαίνεται. ρε, Ναι, παιδιά, είναι πολύ καλό. Πατάμε για να πρώτο. Παιδιά, πατάμε.
Σιγά σιγά με ευλάβεια. Εδώ θέλω. Θρησκευτική. Είναι ένα πλάστη, έχει ένα πλάστη, Χριστίνα. Προς τα κάτω, παιδιά. Από πάνω προς τα κάτω, παιδιά. Αυτό το κλείσει είναι εδώ. Υπογραφή. Έχει κι άλλη. Όχι. Η Κώστα δεν έχει. Αυτό το έκανα. Σοβαρά. Όλο το πάζι. Όχι, όλα τα εμείς βάλαμε. Εγώ έβαλα Γεια το σου μάτι. παράγγελα. Χέρια σας λίγο, παιδιά. Παιδιά, έκανα μια ζημιά. Ένα βράδυ, Έκανα μια καλά ζημιά. ένα βράδυ, ο Κώστας με τον Παύλο ήταν μέσα στον υπολογιστή και εγώ έφτιαχνα αυτό το κομμάτι. Αυτό. Και λέω μέχρι να τελειώσει τον υπολογιστή, εγώ θα έχω κάνει όλα τα κόκκινα. Όλα τα κόκκινα. Σε ένα βράδυ τα έφτιαξα. 3 η ώρα το πρωί σταμάτησα να φτιάξω τον υπολογιστή, μόλις τέλειωσα εγώ το τελευταίο κομμάτι. Σε ένα βράδυ όλα τα κόκκινα, ούτε εδώ δεν είχα βάλει μέσα. Περίμενε για να έχουμε εδώ Και πάνω. αυτό βλέπετε. Χάσαμε. Τώρα με τις μεταφορές πάνε εδώ για την κορνίζα. Εντάξει, εκεί ένα άσπρο κομματάκι έτσι λίγο σιέλ. Όχι, αλλά πάσα πέτα. Αλήθεια. Μου βοηθάτε σου παίχνει, τι να κάνω, εγώ είμαι εδώ. Απ' την Τζάκολα να είμαι. Απίστευτο είναι. Απ' την Τζάκολα είναι, δεν ανάπολε ευτυχώς. Είναι από τη... περνούσε από το ένομα η τέτοια εικόνα. Απίστευτο είναι. Δεν το πιστεύω ότι κάνω αυτό το πάζι. Είναι τεράστιο. Δεν είναι υπέροχο. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Λίγο Είναι πάνω. ό,τι καλύτερο θα μπορούσε να κάνει εκεί πέρα. Πού εδώ. Το δείχνω σου, ναι. Α, Και κόλλησε υπέροχα με τα χρώματα. Παλικάρια. Ω. Α, έχουμε τέτοια κόλπα, ναι, θέλουμε να βάλουμε και από πάνω σποτάκια, αλλά αυτός ο ηλεκτρολόγος δεν είχε ποτηράκι μικρό και δεν μπορούσε να το ανοίξει και λέμε τώρα μετά το βάλουμε να τα βάλουμε. Άστο έτσι μην ανοίγουμε και άλλες δουλειές. Πολύ όμορφο είναι. Είναι ίσιος ο τείχος, παιδιά. Σκατά είναι τη φυσικά. Εδώ δεν πατάει καθόλου και από εδώ δεν πατάει μόνο. Πάντως παιδιά η ταινία δεν μας έκανε χοντράδια μέσα και σημάδια. Τίποτα, Για δεν άνοιξε είναι λίγο το ωραία. φως τώρα έτσι που το λέμε. Να έκανα. Ανοίξε Ανοίξει λίγο. και το φως. Δεν φεύγει καθόλου. Φεύγει το σποτάκι από πάνω και γόνι. Ξανά άναψε. Αλλά δεν φεύγει. Πώς δεν φαίνεται, ρε παιδιά. Πώς Δεν δεν φεύγει φαίνεται. παιδιά όμως, Πού Ω είναι αυτό? παιδιά είναι υπέροχο. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Πού είναι αυτό? Και τι απόψεις βρε, εδώ είναι. Κάπου το βρε. Για το πόσο πολύ φως βγαίνει. Α, Έπρεπε να έχει από πάνω. ναι, θα βάλουμε Άστα, από άστα. πάνω σποτάκι. Ναι, έτσι. Έτσι ακριβώς. Αυτό ακριβώς τίποτα. Τι λέτε που δεν φαίνεται, μια χαρά φαίνεται. Είναι για ρομαντικ στιγμές. Ω, παιδιά είναι υπέροχο. Φαντάζομαι τρέχει 3 προβολάκια από πάνω να βγάζει πάλι και άσπρο φως. Και είναι ξενέρω. Τι ξέρετε, όχι μπορεί να το δούμε. Ναι, παιδιά, είναι πάρα πολύ όμορφο. Ωραία, άνοιξε για αυτό τώρα. Μεγάλο. Ναι, ναι. Τι. Για πάρε και την αναπτύσσω. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Είναι κρατικό. Ναι, ρε, το έχει το Κώστα. Είσαι